Oh my god, I love your skirt. Where did you get it? It was my mom's in the 80s. Vintage. So adorable. Καλημέρα! Σήμερα είναι μια υπέροχη μέρα γιατί απλά έχει ήλιο. Πλέον αυτό είναι η μόνη προϋπόθεση για να είναι μια καλή μέρα. Είναι η πρώτη φορά που μιλάω, οπότε η φωνή μου δεν θέλει. Αλλά έχω μια έκπληξη. Επειδή σήμερα ακριβώς είναι μια πολύ ωραία μέρα και είναι και Σάββατο και έχει ένα από τα μεγαλύτερα thrift στην Ευρώπη, στο Άμστερνταμ, αποφάσισα να πάω και αποφάσισα να σας πάρω μαζί μου. Και δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό και θα προσπαθήσω να το κάνω με τρόπο ο οποίος δεν θα με πιέσει, αλλά δεν θα πιέσει και εσάς. Οπότε έλθω μαζί μου να κάνουμε ένα γρήγορο πρωινό. Κάναμε ήδη διαλογισμό. Παιδιά, θα σας μιλήσω γι' αυτό μετά. Let's go! Walker, thank you for wanting a verse from me. Apologies for the wait. Sometimes Γεια σας! Λοιπόν, έχω όρεξη και θα σας δείξω τι πήρα από το Thrift Festival στο οποίο πήγα. Λέγεται I Holland, κάπως έτσι, δεν είμαι καθόλου σίγουρη, αλλά δεν πειράζει. Τελικά πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ήταν λίγο overwhelming γιατί είχε πάρα πολλούς πάγκους. Αν διάβασα καλά, είχε γύρω σε 750 πάγκους. Απλά ήταν Σάββατο, είχε ήλιο και απλά όλοι ήταν χαρούμενοι. Και όπως είδατε, χρειάστηκε να πάω εκεί πέρα με ferry boat, το οποίο ήταν πάρα πολύ αστείο. Το Google Maps μου έδειχνε ότι έπρεπε να περπατήσω. Και απλά φτάνω εκεί και βλέπω μια θάλασσα και είμαι κάπως. Come on! I'm not Jesus or something. Οπότε αυτό το προπάτημα μετατράπηκε σε μεταφορά με ferry boat, το οποίο μεταξύ ήταν δωρεάν και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση και απλά το απίλαυσα λίγο παραπάνω. Θα σας δείξω τι πήρα. Γενικά δεν έχω κάνει ακόμα τους υπολογισμούς γιατί απλά το ξέχασα, αλλά νομίζω θυμάμαι. Επίσης, δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά αυτό εδώ είναι ένα δώρο από μια κοπέλα η οποία είχε πάγκο. Πέρα από μαγαζιά που vintage stores, thrift shops κτλ. Ήταν και άνθρωποι απλοί σαν εμένα και σένα, οι οποίοι είχαν, ξέρω εγώ, φέρει όλα τους τα ρούχα, τα είχαν βάλει σε ένα πάγκο και ήταν κάπως, παιδιά, πάρτε τα. I mean, πολύ inclusive, θα μπορούσε ο καθένας να το κάνει και είχε και πολύ πλάκα. Οι περισσότεροι είχαν και ραδιόφωνο ή κάποιοι είχαν και pick-up και ήμουν κάπως. Ό,τι καλύτερο. Και είχαν έτσι μουσική και όλοι είχαν τόσο ωραίο γούστο στη μουσική. Ή τουλάχιστον ταιριάζει με το δικό μου, οπότε γι' αυτό θεωρούσα ότι ήταν ωραίο. Οπότε απλά περπατούσες και χάζευες και άκουγες μουσική και είχε ήλιο και όλοι ήταν ωραία ντυμένοι και χαρούμενοι. Επίσης πέτυχα πάρα πολλούς Έλληνες. Παιδιά, είμαστε παντού. Πρέπει κάτι να κάνουμε γι' αυτό. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Δεν έχω κατασταλάξει ακόμα. Από τη μία νιώθεις μια ασφάλεια και μια οικειότητα, αλλά από την άλλη. Δεν μπορείς να ξεφύγεις. Αλλά ναι, whatever. Ας ξεκινήσουμε γιατί υπολογώ. Αν και σήμερα έχω όρεξη, γιατί επειδή έχω πολύ καιρό να κάνω και vlog, οπότε yes. Πάμε να σας δείξω όμως τώρα τι πήρα γιατί I'm very excited. Δεν έχω χώρο να τα δείχνω. Φαίνονται όλα σε αυτό το σπίτι. Oh my god, θα το πάω λίγο εδώ. Now we're ready. Ελάτε να σας δείξω λοιπόν τι πήρα επιτέλους. Πρώτο, πήρα αυτό το φόρεμα, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι πολύ πιο ωραίο από ό,τι φαίνεται. Τώρα δεν το έχω σιδερώσει. Yes! Επίσης, παιδιά, έχει ζέστη. Ζεσταίνομαι. Είναι τόσο περίεργο το ότι έχει ζέστη. Oh my god. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που είδα και πήρα. Αυτή η βελούδινη φούστα, η οποία μου άρεσε πάρα πολύ. Έτσι. Από τον ίδιο πάγκο πήρα από τα αγαπημένα μου πράγματα. Αυτό το κορσέ! Και είναι και αυτός βελούδινος και απλά. Το καλύτερο ήταν ότι ήταν στο νούμερό μου, κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο να συμβεί όταν αγοράζεις κορσέδες. Οπότε, a win. Και αυτό το υπέροχο το βραχιόλι. Συνεχίζουμε.
I bought these sunglasses γιατί ή έχασα ή απλά δεν μπορώ να βρω τα γυαλιά μου, τα οποία είναι στην Ελλάδα ή κάπου εδώ ή δεν ξέρω. Πολύ συναχωρήθηκα γιατί ήταν του μπαμπά μου και άμα τα έχασα δεν είναι πολύ sad. Και επίσης ήταν τα μόνα γυαλιά που μου πήγαιναν. Και βρήκα τέλος πάντων αυτά, τα οποία είναι vibe. Είναι λίγο μεγάλα, αλλά ήταν ό,τι καλύτερα μπορούσα να βρω. Και επειδή τα χρειαζόμουν επειγόντως, ήμουν κάπως ότι ok. Let's take them. Και άμα δεν μας βολέψουν, δεν μας βόλεψαν. Μια χαρά. Αυτό, η μαμά μου το έβλεπε θα με... Μάλλον. Ένα φορεματοειδές είναι ανοιχτό στα πλάγια. Μου μίλησε λίγο. Σκεφτόμουν έτσι λίγο στην παραλία με μαγιό και έτσι vibe. Γιατί είναι see-through όπως βλέπετε. Και από τον ίδιο πάγκο το οποίο είχαν δύο φίλες και η μαμά της μίας που ήταν goals. Πήρα αυτή την μπλούζα η οποία μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι κοντομάνικη. Oh my god, it looks so nice. Ακόμα δεν τα έχω φορέσει εδώ μεταξύ παιδιά γιατί απλά ήμουν σε φάση και θα τα πλύνω και απλά μετά θα τα φορέσω, αλλά δεν το έκανα. Εσύ που έχει πορτοκαλί και διάφορα και δεν αυτό το πραγματάκι. A win. Αυτό είχα ξεχάσει το πήρα. Ένα σορτσοειδές πράγμα, το οποίο μου άρεσε πολύ. Είναι αυτό. Σκέφτηκα ότι δεν το χρειαστώ γιατί πάντα χρειάζεσαι ένα σορτσάκι. Κάθε καλοκαίρι απλά λέω ότι δεν έχω σορτσάκι και όλοι μου οι φίλοι είναι σε φάση. Χριστίνα, κάθε καλοκαίρι αυτό λες και δεν αγοράζεις. Οπότε, ορίστε φίλοι, πήρα ένα σορτσάκι. Αυτή η τσάντα. How nice! Η supervisor μου στο KI λέει συνέχεια that's so nice και απλά iconic. Θυμάστε την προηγούμενη μπλούζα? Iconic. I love that girl. I can't. Like, look at this. It's so nice. So nice. Από τα καλύτερα πράγματα που συνέβησαν. You know. Yes, νομίζω ότι όσοι ξέρουν, ξέρουνε. Αυτή η ακραία μπλούζα και την πήρα 50 λεπτά. Τι έχει σπάσει αυτή η βλακιούλα. Αλλά αυτό φτιάχνεται. Οπότε, συνεχίζουμε με αυτή τη τσάντα. Like, πάρα πολύ μου άρεσε. Ήθελα πολύ να ρεφτεί τσάντα γενικά. Και από τον ίδιο πάγκο πήρα το καπέλο. Γενικά όλοι εδώ πέρα φοράνε καπέλα και ήμουν κάπως I might as well do that. Επίσης πάντοτε χρειάζεται ένα καπέλο και ποτέ δεν είχα ένα καλό καπέλο. Και αυτό είναι έτσι, είναι sweat, από πίσω έχει αυτό το πραγματάκι. Οπότε μου άρεσε πολύ. Επίσης παιδιά, αυτό είναι paid actor. Like, λες και έχω σκηνογράφο και μου έχει βάλει αυτά τα υπέροχα πράγματα. Ντελούλου. Δημιουργείται από μια ανθοδέσμη την οποία έχω κρεμάσει ανάποδα γιατί ήθελα την αποξηράνω γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε, it's a win, like, but twice. Και δείτε και την άλλη μου ανθοδέσμη. Παιδιά, λατρεύω το γεγονός ότι εδώ πέρα μπορώ να αγοράζω ανθοδέσμες με 2 ευρώ. Η νέα μου συνήθεια είναι να παίρνω κάθε εβδομάδα ή κάθε 1,5 εβδομάδα, ανάλογα με το πόσο αντέχει κάθε ανθοδέσμη, μία ανθοδέσμη στον εαυτό μου. Γιατί απλά είναι ό,τι καλύτερο. Win και αυτό. Πολλά wins. Κάποια λίγο αψυχολόγητα, αλλά ωραία πράγματα. Μετά από παζάρι πήρα 2 βιβλία με 3 ευρώ. Because you can never have enough books. I was like, I went to her and be like, okay, I saw these books and they look interesting, so I want you to convince me to buy them because I've already bought too many things. English because I did that in English. And she goes, yeah, I read this one, it was very fun and it was very like our age and everything, but I loved the other one more because she spoke to me, you know, and I was like, yeah, I know, but I'm not really sure if I need it. And she's like, oh, of course you need it, you will eventually read it sometime. And I'm like, okay, yeah, you're right, so which one of them? And she's like, oh, you can have them both. And I'm like, I can have them both, but not in the same price. And she's like, yeah, you can have it in 3. And I'm like, I got them. So yeah, that was great. Παιδιά, πήρα παπούτσια με 5 ευρώ. Και είναι και καλά, like, δείτε λίγο πόσο ωραία είναι. Και είναι στο νούμερό μου. Οι παντόφλες μου. Iconic επίσης. Δεν τις πήρα από εκεί, αλλά δείτε. Ξεκίνησα σήμερα το πρωί και λέω: OK, Χριστίνα, θα βάλεις ένα budget στον εαυτό σου. Γιατί ήξερα ότι έχοντας 750 πάγκους να δω, I could be overwhelmed. Ψώνισα αρκετά mindfully γιατί ήξερα τι ήθελα. I'm a fucking queen. Ερχόμενη στο Άμστερνταμ δεν είχα σχεδόν τίποτα από ανοιξιάτικα γιατί ήρθα Φεβρουάριο και ήμουν σε φάση εντάξει. Έχω 20 κιλά να πάρω μαζί μου, δεν θα πάρω και ανοιξιάτικα. Οπότε ή θα μου τα έστελναν οι δικοί μου, είτε θα αγόραζα πράγματα και απλά αυτό ήταν chef's kiss, it was great. Νομίζω ότι ίσως φορέσω και κάποια για να τα δείτε. Συνειδητοποίησα ότι πήρα και άλλα πράγματα. Ξέρω αν θα το ανεβάσω. Ψωνίζω σχεδόν ποτέ, τύπου ψωνίζω μία φορά το χρόνο ή 2. Οπότε, συνεχίζουμε. Πήρα ένα μαγιό. Contemplating life. Ήταν καινούργια, ήταν σε σακούλα. Μία ακόμα τέλεια φούστα, την οποία λάτρεψα και την οποία επίσης παζάρεψα πάρα πολύ. Μα δείτε, τα πουά είναι γαλάζια και γενικά η ποιότητα είναι φανταστική. Και την πήρα μαζί με αυτήν εδώ την μπλούζα.
because they were a perfect fit. Και η κοπέλα ήταν εκείνη που μου έδωσε αυτό το σκράντσι γιατί μου λέει θα πηγαίνει τόσο πολύ με αυτά που πήρες. Και απλά δείτε τι... Αχ, πανέμορφο. Με έδωσε και ένα ακόμα σκράντσι, γλυκούλα. Look at this. Γενικά λατρεύω όταν οι άνθρωποι είναι τόσο γενναιόδοροι και είναι κάπως... I like you, you can have this and that. Και εγώ απλά γενικά ήθελα λίγο από ό,τι φαίνεται παρέα. Και απλά αυτή ήταν σε φάση thank you so much and you're so sweet and you can have this one. Και το άλλο το σκράντσι και απλά ήταν πάρα πολύ γλυκό. Και μετά ένα ακόμα κομμάτι. Είναι αυτό που τα βάζεις έτσι. Και απλά υπέροχο. Χαίρομαι πάρα πολύ που μπόρεσα να μιλήσω λίγο παραπάνω. Ελπίζω να μην βαρεθήκατε. Ελπίζω να είστε καλά και να έχετε τόσο φωτεινές και ηλιόλουστες μέρες σαν τη χθεσινή και τη σημερινή. Οπότε, yes, να περνάτε όμορφα.